Γεια σας! Ας γιορτάσουμε μαζί τα 20 χρόνια του προγράμματος, αλλά και τα 20 χρόνια παρουσίας του Πειραματικού Γυμνασίου Πανεπιστημίου Πατρών στο πρόγραμμα. Εδώ και 20 χρόνια μαθητές και μαθήτριες του σχολείου είχαν την ευκαιρία να συνεργαστούν, να επικοινωνήσουν, να συζητήσουν και να γνωρίσουν διαδικτυακά, μερικές φορές και από κοντά, Ευρωπαίους συνομιλίκους τους. Η γνωριμία και χρήση διαφόρων ψηφιακών εργαλείων αποτελούσε από την αρχή αναπόσπαστο μέρος κάθε έργου που υλοποιούνταν στο σχολείο. Το ενδιαφέρον των μαθητών μας και ενασχόληση με καινοτόμες πρακτικές και εφαρμογές, τους έκανε πολύ συχνά να ξεχωρίζουν και να αναλαμβάνουν να επιμορφώσουν αυτοί τους Ευρωπαίους συνομιλικούς τους σε εφαρμογές που θα μπορούσαν να χρησιμοποιηθούν. Πολύ νωρίς συνδυάστηκαν έργα e-twinning με Erasmus. Οι μαθητές που συμμετείχαν σε αυτά τα έργα, με μεγάλη χαρά, μπόλικη φαντασία και δημιουργικότητα, συμμετείχαν και σε διάφορους διαγωνισμούς που προκηρύσσονταν, π.χ. οι ημέρες e-twinning, εορτασμός των 5 χρόνων e-twinning, των 10 χρόνων e-twinning κλπ. Πολύ γρήγορα, από τον πρώτο χρόνο κιόλας υλοποίησης έργου e-twinning, ήρθαν οι διακρίσεις. Το 2006 λάβαμε το μεγάλο βραβείο παιδαγωγικής καινοτομίας e-twinning, το 2009 το δεύτερο βραβείο του Εθνικού Διαγωνισμού e-twinning και ακολούθησε η βράβευση το 2010 στην αριστεία και καινοτομία στην εκπαίδευση, καθώς και τις 3 επόμενες χρονιές, 2011 έως 2013 στο θεσμό αριστεία και ανάδειξη καλών πρακτικών στην πρωτοβάθμια και δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Με κάθε ευκαιρία, τα αποτελέσματα των έργων e-twinning παρουσιάζονταν από συμμετέχοντες μαθητές σε ημερίδες και συνέδρια, διαζώσεις ή διαδικτυακά. Αυτά είναι τα έργα του σχολείου που μόλις τελείωσαν ή είναι τώρα ενεργά. Χρόνια πολλά e-twinning!